Χειροκρότημα για το Ευρυπίδη, έτσι να δώσει ένα show, να πάει με το πλάι. Θα μπορούσε να έχει εξέλιξη της δεξιοφυλιάς στο drift, πάντα με το πλάι. Λάστιχο να καίγεται αβέρτα, χιλιόμετρα φυσικά. Πιο θεαματικός και πιο ζωφρενικός. Πραγματικά υπάρχουν γωνίες και ταχύτητες. Από ό,τι βλέπω. Ο Μίτσος ο Κορίνας. Τα σπάσε όλα. Πάει Ζάντα, πάει και το λάστιχο. Έτσι πάει το λάστιχο, για δούμε, θα πιάσει και το δεύτερο. Το Ευρυπίδης, ένα χειροκρότημα. Μπράβο ρε Αλάνη, μπράβο ρε Αλάνη, έτσι. Θα βλέπουμε και όλες τις εξαιρεσίες. Να τον ευχαριστήσουμε για το θέαμα. Να ευχηθούμε στη γυναίκα του χρόνια πολλά. Μη φύγει κανένας, περιμένουμε τα αποτελέσματα, να χειροκροτήσουμε.